Όταν πας να κουρευτείς, κοιτάς τα ψαλίδια που χρησιμοποιεί ο κομμωτής. Με τι ψαλίδι, ας πούμε, θα σε κουρέψει. Ναι. Το κρίνεις. Εσύ τα κοιτάς. Εγώ τα κοιτάω. Αλλά όσον αφορά εσένα, εσύ τα κοιτάς. Όχι. Γιατί? Γιατί απλά δεν ξέρεις τι πρέπει να δεις. Δεν ξέρεις πόσο σημασία έχει ένα ψαλίδι για τη σωστή κοπή, δεν ξέρεις πόσο σημασία έχει ένα ψαλίδι για την αποπεράτωση ενός κουρέματος που σε βάθος χρόνου να μην σου δημιουργήσει ψαλίδα και να έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Έχεις δίκιο. Πολλές φορές έχω κουρευτεί και πολύ γρήγορα θα αποκτήσω ψαλίδα. Ξέρεις ποιο είναι το αστείο? Αν σε κουρέψουν με ένα λάθος ψαλίδι, δημιουργήσουν κακό φινίρισμα, κακό αποτέλεσμα κοπής στα μαλλιά σου και τα μαλλιά σου αρχίζουν να φυδατώνονται λόγω ότι δεν κλείσανε σωστά κατά την κόψη και αποκτήσουν λοιπόν αυτή την επωνομαζόμενη ψαλίδα που όλοι γνωρίζουμε και γνωρίζετε, αρχίζουν τα stories, κάτι τρως. Λούζεσαι με λάθος σαμπουάν. Πώς έχεις τυροειδή, να πάω να το ψάξεις γι' αυτό. Πω, ναι, αυτό με το σαμπουάν το έχω ακούσει ούκο λίγες φορές. Άρα, η αλήθεια είναι σαν τους εξωγήινους. Είναι ανάμεσά μας. Αρκεί να τη βρεις. Αρκεί να υπάρξει κάποιος να στην πει. Πρέπει να κοιτάμε τα ψαλίδια. Εγώ που δεν γνωρίζω από ψαλίδια. Δεν γνωρίζεις από ψαλίδια. Γνωρίζεις ότι θα πρέπει να ρωτήσεις. Και ο κομμωτής σου θα πρέπει, βάσει της εμπιστοσύνης που του δείχνεις, να σου εξηγήσει βάσει των ερωτήσεων που θα κάνεις, με σωστές δομημένες απαντήσεις, τι είναι αυτό που έχει μπροστά σου. Αν είναι καλό, κακό ψαλίδι, γιατί το διάλεξε. Είναι ερωτήσεις που μπορούν να γίνουν σαν ένα παιχνίδι μεταξύ σας. Θα το κάνω σίγουρα την επόμενη φορά. Περιμένω να μάθω. Ευχαριστώ.